αυτά τα ανακοινώνει δημόσιοι υπηρεσίε και αργούν καμιά φορά. Και μια και δυο και τρεις μήνες. Σοκ. Και τώρα πας μέσα σε όλους το πεις. Όχι, εσύ τρελός. Γιατί τρελός, ρε κούλη. Ρε, γιατί γι' αυτό τις πούλησα τις εφημερίδες για να μην το μάθει άνθρωπος. Μα. Κόλπο, κατάλαβες. Υποτίθεται πως εγώ δεν γνωρίζω για τα λεφτά. Και αυτή η εφημερίδα, ναι, λέει ότι η Δεσποινή στα Νιάτη. Η Ευτυχία. Σε ρωτώ για να είμαι και σίγουρος, έτσι. Μπράβο, η Ευτυχία. Είναι ανύπαντη, βρε. Α, το ξέρω και το ξέρω και πολύ καλά, μάλιστα. Σκέφτηκα το λοιπόν, εκεί που θα την πάρει κάποιος άλλος με τόσο πολλά λεφτά, γιατί να μην την πάρω εγώ. Μπα. Και από τη μέρα που το έμαθα, να σου και είμαι βαραίος, ερωτευμένος μαζί της. Που λες, την παρακολουθώ, την παίρνω από πίσω και τη τα ρίχνω. Σοπ. Να ήμουν σε μια μεριά να σε έβλεπα, τίποτα άλλο δεν ήθελα. Και σήμερα τι λες ότι έκανα. Τι έκανες. Πήγα και τη ζήτησα από τον αδελφό της. Α, το προχώρησε το πράγμα. Εκόλυπο, κατάλαβες. Υποτίθεται πως δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζουν αυτοί ότι εγώ έχω λεφτά και την ψήνω την αρβωνιά μου. Και όταν θα μάθουν για τα λεφτά, θα είμαι ένας επίσημος αρβωνιαστικός. Και τώρα θέλεις να πάω εγώ μέσα να τους πω δύο καλές κουβέντες. Φυσικά και με το ζημίο του πάντα. Μωρέ, γίνονται αυτά τα πράγματα, γίνονται. Άμα δεν γίνονται αυτά, πρεμένιο, ποιο γίνονται. Τέλος πάντων, άντε πάμε. Πάμε. Ακούσε εκείνα τι να με ζητήσω τον αραβωνιαστικό μου. Γιατί εδώ που τα λέμε, κάτι θα του πουλήσει κι εσύ. Όχι, Βαγγέλη. Πώς τώρα, και εγώ τα σε πρωτοχώρησα, κάτι μου πουλήσει. Βαγγέλη, τι λε. Βαγγέλη, άκουσε με, σε παρακαλώ. Φυσικά, φυσικά. Τι, φυσικά. Κάτσε με ένα κονιάκι σε αυτό. Α, όχι, κονιάκι, Βαγγέλη, μου πειράζει. Κάτι άλλο δεν έχει, μια γκαζόζα. Γκαζόζα, τέλο. Μια πορτοκαλάδα, λίγο νεράκι. Τέλο, ένα κονιακάκι. Ωχ, καλά. Άμα είναι έτσι, ας πάρω κάτι πρώτη φορά στο σπίτι σου. Ας πάρω. Τι έγινε. Είμαι στη κούλα μου. Νοικοκυρά, τι είναι άνθος. Ξέρεις τι μας παίρνεις, βρε. Ξέρεις τι μας παίρνεις. Φλουρίκου στα τεινάτο. Μην κοιτάς που δεν λέω τον πόνο μου. Βαγγέλη, δεν είμαι καλά. Ένα είπα. Και με πείραξε. Σου πω. Εσπινήσει, μπορώ να ανοίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου να ευχαριστήσω λίγο. Πώς, πώς, πειράσ. Τι έγινε, κύριε. Λίγο πάγο. Δεν έπρεπε να του δεις τόσο πολύ, να του δώσει να πιει. Ζαλίστηκε ο άνθρωπος. Δουλειά σου. Λίγο. Η θουλούρα από εδώ. Λίγο το στόλισμα από εκεί. Έτσι και την έχετε στολίσει καλά. Μούρια την έχω κάνει. Την έχω βάλει και βλεφαρίδες. Ωραία. Λαμπιόνια τις έβαλες. Απ' όλα, απ' όλα. Και τα λαμπιόνια. Έτσι να τις κρεμάσουμε και το φλάμπουρο. Και τέλος η οικοδομή. Άμα τα καταφέρουμε θα είναι σπουδαίο, Βαγγέλη μου. Μου την γλιτώνουν εμένα κάτι τέτοια, μου την γλιτώνω. Είναι, είναι. Θέλεις να είναι με δίπουλο. Ξέχασα το δίπουλο, δεν πειράζει. Τι οπτασία. Τι όνειρο! Τώρα την αγάπη! Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ! Τι νεράιδα που βγήκε μέσα από τα παραμύθια! Η μαμά μου φοβούμε τις νεράιδες! Τι μάτια είναι αυτά! Τα δικά μου λέει! Ας είναι καλά οι βλεφαρίδες! Τι στοματάκι είναι αυτό! Τι κονιάκι γεμάτικο το δώσατε! Η αλήθεια είναι ότι έλαβα μια μορφή κλαίωσας! Τι προσωπάκι αγγελικό είναι αυτό! Φτάνε τώρα πια! Πας και του βάλατε πανόγαλο μέσα στο κονιάκι! Δεσποινής, ναι. Μου επιτρέπετε. Από αυτή τη στιγμή η καρδιά μου είναι δικιά σας. Πουρίζει! Πάρε λίγο μουσική, αν μου κάνω. Πάρε λίγο μουσική. Και θα με πάρετε εις το δάσος, όταν ο Λίκος δεν είναι εκεί. Ωρτέ! Thank you.
τώρα. Νένι. Ναι. Τι σκεφτάστε όταν είμαστε μαζί στη θάλασσα? Τις ρουφίχτρες. Μα δεν είναι τόσο όμορφη, τόσο γαλάζι και έχει ένα χρώμα ζαφυρένιο. Τι? Βοηθάτε, καλέ, θυμήθηκα, είπα ζαφυρένιο και ότι πάνω στο δωμάτιο έχω ξεχάσει την καζετίνα με το πιζό. Να πάει καμία από αυτές τις τσίτσες, ξέρεις, που κυκλοφορούν εδώ μέσα και να με τα σουφρώσω. Άντε γρήγορα, πήγαινε μαζί μου σέντα. Μένει, ναι. Δεν θα με παρεξηγήσεις. Εσένα, προσθέτω η ευτυχία μου. Και όταν θα επιστρέψω, θα πιούμε ένα ντομάτο τζου. Ναι. Εντάξει. Buongiorno, buongiorno. Se ho voglia di stare buongiorno, eh? Se compranzo. Se compranzo, italiana, italiana? No, francese. Francese. Vedi ora che si compono, eh? Oui. Oui. Au revoir. Au revoir, au revoir. Τι μανάρις εσύ, τι μανάρις. Μάνα μου, μάνα μου, μάνα μου. Είσαι τρελός, πήρες τις θάλασσες. Εγώ δεν είμαι από τα μικρά παιδιά που το βάζουν εύκολα κάτω. Την αδελφή του Ανιά θα την πάρω, να ξέρεις. Δεν μου λες, είναι όμορφη. Θες ένα καφέ? Όχι, δεν θέλω καφέ, για πες, είναι όμορφη. Θες μια πισινάδα με παγάκια? Όχι. Θες ένα νερατζάκι που κάνει και καλό στα νεφρά? Όχι, δεν θέλω. Πάρε ένα σάμολι τότε. Δεν μου λες, μικρή, μεγάλη? Μεγάλη. Μεγάλη. Μεγάλη, εντάξει, δεν είναι και σαν το Αρντάιν που λέει ένας γνωστός μου. Σον και καλά, επιμένεις, θα την πάρεις εσύ. Ναι, ρε, δεν σου εξήγησα γιατί επιμένω. Να σου πω κάτι. Για πες. Εσένα σου πάει περισσότερο. Α, ναι, πού σου πάει δηλαδή. Ναι, yeah, σου πάει, σου πάει, άκουσε με. Και να σου πω και ακόμα κάτι. Για πες, για πες. Εγώ αγαπάω άλλη φίλε. Σόπα, σόπα, βρε. Ναι. Και γι' αυτό σου είπα, θα σε βοηθήσω με την καρδιά μου. Ωραία. Πρόσεξε. Ευτυχία είναι πολύ ρομαντική. Μάλιστα. Όχι, λουλου, όχι λουλούδια. Τσουκλίδα βλέπει και πλακώνει στο κλάμα. Ω, πολύ ωραία. Όταν θα τη συναντήσει, φιλέ, θα πέσει δίπλα τη με τον ρομαντισμό. Πράσινα λιβάδια, δεν λένε ακρογιάλια. Και ρίξε και κάνα κουσαριά φεγγάρια σου. Φεγγάρια? Πολύ πιασάρικα τα φεγγάρια πολύ. Δεν μου λες, εδώ στην ιδραμένο κι αυτή. Ναι, εδώ μένω παραπάνω στο σαπτούρι. Ρώτα και στο σπίτι. Ωραία, ωραία, ωραία. Όπως είπαμε. Ρομαντικά. Ρομαντικά και απάνω τη. Απάνω τη. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, θα κάτσω να πιω ένα μοζάκι εδώ στο καφενείο και θα τα πούμε. Ωραία, ωραία, ωραία. Μένι! Μένι! Ορίστε, που μένει θέλετε. Πήγε στην παραλία να πιει ένα όζο, να σας κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εδώ πέρα μένει μαζί του. Ναι, είμαστε νοικιαστές επάνω, της ποινής Ταρνιάτη. Της ποινής Ταρνιάτη, μισό λεπτό. Άι, ορίστε. Κύριε. Παρακαλώ, έτσι που λέτε Δεσποινή Σανιατιούζα. Δεν μπορώ να καταλάβω πως μερικοί άνθρωποι μέσα σε αυτή την ομορφιά της φύσης και του λαμπρού ήλιου πάνε να πιούν ούζο τόσο πεζά. Θα του αρέσει γι' αυτό. Ναι, αλλά εγώ όμως δεν θα μπορούσα ποτέ να πιω ούζο γιατί δεν είναι ρομαντικό. Ρομαντικό? Ναι, εσείς είστε τρυφεροί. Υπάρχει εσείς ρομαντική, υπάρχει εσείς μόνο με λουλούδια. Θα μπορούσα να μιλήσετε όχι με λουκολικούς εσείς. Δείτε τη φωτιά σας. Ορίστε. Εδώ είστε μόνοι. Ουί, μόνοι. Μόνοι, μόνοι, μόνοι. Εντελώς μόνοι. Λίγο λαδάκι μου, σας κάψει ο ήλιος. Μερσί. Μωρέ, φέρα, κοιτά, για σειγά. Ήρθαν τώρα απ' έξω οι γαμπροί για την παρδαλή. Βέβαια, έτσι όπως ξεδόρδεται αυτή την περιμένεις. Εσύ! Εσύ! Τι θες, ε! Πήγαινε παρακάτω, δεν θα κάτσεις στο λαμπρά. Συμπεράξε μου τώρα εσένα, κυρά μου. Εδώ ρε, είναι σπίτι, δεν είναι σούρτα φερτζίδι. Είμαι περαστικός. Δεν κοιτάς τα χάλια σου, λέω εγώ. Δεν πάω να σε στρώσω με κανένα σύντροφο να μας κάνεις παρατηρήσεις. Τι είπες, Λεχρήτη, να πάω να πεις τον άντρα σου. Είσαι άξιος εσύ ρε, να βάλεις στο στόμα τον άντρα το δικό μου. Άμπα, ζηλεύεις που είσαι σαν κουρούνα. Εγώ κουρούνα. Τι ναι, πού σαν κουρούνα είσαι. Τώρα θα δεις. Κύριε Χωροφύλαξ! Κύριε Χωροφύλαξ! Άσε, άσε, πιο πολύ με τρομάει εσύ παρά η αστυνομία. Άσε, φεύγω. Τσιτσιφιόγκο, τσιτσιφιόγκο. Με σύγχυσε.
Ποσάσε! Ciao, bella. Ciao, bella. Για το ψαρλέτε. Το ξέρεις δικό μου είναι. Εγώ το πιάσα. Ξέρεις που με πήγε. Μέχρι τη Σαντορίνη με πήγε. Αλλά όπως βλέπω έχω να πιάσω γονόρι κάτι ψάρια σήμερα. Βαγγέλη! Τι κάνεις εκεί? Αυτό είναι το ψάρι που έφαγε τον Ιωνά. Τι κάνεις εκεί, σου λέω! Ψάρι έπιασα και του το έδειξα. Α, τη το έδειξες! Ναι, ήμουν έτοιμος να τη το δείξω, αλλά. Ήρθες εσύ. Και τι ανάγκη έχεις να τη δείξεις το ψάρι? Πώς ξένη γυναίκα είναι τώρα, να μην ξέρει τι έχουμε στην Ελλάδα, να νομίζω ότι είμαστε μόνο βοπίτσες. Βαγγέλη, κάποια προμοδουλειά έχεις κάνει? Όχι. Το λάκησες το κορίτσι, ρε. Α, το λάκησα. Μου το λάκησες. Σου έκανα χαλάστρα δηλαδή. Όχι. Να σου εξηγήσω, Στάσου. Μάλλον σε ακατάλληλη ώρα μπήκα στο παιχνίδι, Βαγγέλη. Στάσου να σου εξηγήσω, Γρελίνα, Στάσου. Όχι, Στάσου λίγο να σου εξηγήσω. Να μην μου εξηγήσεις τίποτα, δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Στάσου λίγο να σου εξηγήσω, λοιπόν. Μισό λεπτό λίγο μέσα να αφήσω το ψάρι, μην βρωμήσει. Και έφτασε. Ορίστε. Το ψάρι, λέω, που το βρήκες, γιατί μη μου πεις ότι το έφτιασες μόνος σου. Τι διάλογο, ρε, τόσα σιδερικά έχω μέσα. Δεν σ' άφησες στον μπάρ να πάω να ψαρέψω. Για όλα, μπορεί να πιάσουμε ένα ψαράκι. Και το έφτιασες, ε. Το έφτιασα. Πού? Στο βουνό. Πού θες το βρω? Στη θάλασσα. Στη θάλασσα, το έπιασα. Βαγγέλη, δεν χρειάζεται να λες ψέματα. Θες περιπέτειες, ε. Πολύ καλά. Τι θέλεις? Κι εγώ νέα είμαι. Κι εγώ περιπέτειες θέλω. Δηλαδή? Τι νόμιζες, Βαγγέλη? Έχει τόσα ωραία παιδιά εδώ στην εξωτική. Θα κάτσω εγώ να χαραμίσω τη ζωή μου μαζί σου. Σε γελάσανε. Δηλαδή? Τα δικά σου εσύ, τα δικά μου εγώ. Και ξανά δηλαδή? Γιατί ενοχλείσαι, Βαγγέλη? Ψάρι βρήκες. Γοργόνα βρήκες. Άσε με και εμένα να χαρώ την εξοχή. Λίνα, πρόσεχε. Πρόσεχε, Λίνα, γιατί εγώ δεν μασάω από τέτοια. Σιώπα. Λίνα, πρόσεχε, γιατί εγώ δεν είμαι της κρέατα αγοράς. Ναι. Αν δεν ήσουν της κρέατα αγοράς, δεν θα ψώνιζες κατσίκες. Λίνα, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ τώρα. Πάθαμε, πάθαμε εγώ αυτά, ρε. Κοιτάθω να πω στα φιλίδα τώρα αυτά. Κέρτη, κέρτη, Ανιάτη. Εσύ εδώ, βρε. Μάλιστα, μόλις ήρθα. Για κάποια κυνηγιά θα έρθεις και εσύ, έτσι. Ναι, το μονογώ. Α, σου το μονογείς. Ότι είσαι από τα ωραία παιδιά που μας πουλεί ο Ορκούλη. Ξέρετε, κύριε Ταμιάτη, σε εσάς δεν μπορώ να το κρύψω. Βεβαίως και τη γνώρισα. Μιλήσαμε ιδιαιτέρως και μου έδειξε και μία κατανόηση. Κατανόηση, τι κατανόηση, δηλαδή. Πού σας το πω, κύριε Ταμιάτη, νομίζω πως έχει κάτι. Έχει κάτι. Μου το έδειξε. Σου έδειξε το κάτι της. Μάλιστα. Έχει να δείχνουμε τα κάτια μας. Όχι και να δείχνουμε τα κάτια μας. Ξέρετε, κύριε Ταμιάτη, μέσα στα μάτια της το είδα. Έτσι πες μου να έρθει. Λες για το κουθαράκι. Όχι, λέω για το όνειρο που κρύβει μέσα στα μάτια της. Να χαθείς. Μα γιατί? Άντε να χαθείς. Τώρα που ανέβω στη θάλασσα σκέφτηκα. Θα πάω να τη ζητήσω τον κύριο Τανιάτη. Ο κύριος Τανιάτης είναι κύριος. Άντε να χαθείς εδώ. Μα την αγαπώ. Φύγε από εδώ. Μα την αγαπώ. Φύγε από εδώ, σου λέω. Απόψε το κορίτσι. Εγώ ποτέ χατήρι. Είστε με τον Κόφκα, δεν ξέρετε, με τους συντοπίτες δεν θέλω, φαντ. Γκρέκ, το Φρανσέ, το Πέτρο Μαγούλα. Όλα, όλα, κρέζολι. Θέλετε να σας φιλοτεχνήσω? Το πορτρέτο μου. Oui. Να ρωτήσω πρώτα τον αραβουνιαστικό μου και αν με αφήσει ο Δέκ πλέζι. Είστε αραβουνιασμένοι? Α, oui. Oui. Belle, belle, Τι ωραίο νησί.
αριστουργηματίκα. Πώς ζούσαν τι... Δεν με ρωτήσεις την ώρα που δημιουργώ. Ήμουν οκουρισμένη ένα απόγευμα στο παράθυρο και μου πέταξε ένα τριαντάφυλλο. Α, σε πέρασε για γλάφυρο. Μου τραγουδούσε στο φεγγαρόφωτο. Πρωίαν σύνδων φωλιά σε άστο, άστο, ευτυχία. Θα σε ακούσω κλαιωμένης και θα μείνεις στο ράφτι πάλι. Στα παλιά μου τα υποδήματα. Εγώ, Ευάγγελε, χαλάω κόσμο. Αρέσω, να είναι. Πώς είσαι ντυμένη. Πώς είμαι καλές. Σαν το σημάδι, το ζωρό. Τόσα ξέρεις, τόσα λες. Έτσι δίνονται εδώ, στην έδρα, Ευάγγελε. Είδα πως ζει εδώ ο κόσμος. Αυτό το καπέλο δεν στέκεται καλά. Άντε, πήγαινε μέσα. Εγώ... δεν θα με έχεις εμένα κλεισμένη μέσα στο μπουχλιασμένο σπίτι. Άντε, πήγαινε μέσα. Εγώ έμαθα και το... Άντε, πήγαινε μέσα. Τόσα ξέρεις, τόσα. Σταμάτα, περίμενε, βρε. Του μίλησες. Του είπες ότι θέλεις την αδερφή του. Ρε, δεν σου είπα ότι πήγα στο σπίτι και μένεις με τις κλωτσιές. Δεν σου το είπα. Καλά, εσύ μην κάνεις έτσι. Πάντως μια φορά την ευτυχία να την πάρεις. Αλλά δεν μου λες κάτι άλλο. Την είδες, την ξέρεις. Φυσικά δεν σου είπα, ρε. Είναι ένα αριστούργημα, ρε. Είναι μια αριστούργημα, δεν σου είπα. Μην το λες λέρα, ρε, Βαγγέλη. Μην μένετε λέρα, κύριε. Πώς σου είπα, πού σε λέρα. Άκου, Βαγγέλη, τι έπαθε ο κύριος. Ερχόταν στο σπίτι σου με σκοπό να ζητήσει την αδερφή σου την ευτυχία. Δεν είσαι καλά. Τι Λίνα λιγορεύεται, ρε. Λάθος, κύριε, μεγάλο λάθος. Και τι είναι, βρε, γυναίκες, λάθος. Ορθογραφία, δεν κάνεις λάθος. Σβούχο και κι άλλος. Άκουρε, Βαγγέλη. Τι είναι εδώ. Άκουρε, Βαγγέλη. Ο κύριος από εδώ ερχόταν στο σπίτι σου και έβλεπε τη Λίνα να μπαινοβγαίνει όλη την ώρα μέσα. Του βλέπεις και η ευτυχία δεν κυκλοφορεί και καθόλου έξω στον κόσμο. Αυτό έπαθε ο άνθρωπος, μπερδεύτηκε. Φοβερό λάθος, κύριε Τανιάτη, μεγάλο λάθος. Μετά κατάλαβε ποια ήταν η ευτυχία, ρε Βαγγέλη. Και από εκείνη τη στιγμή η καρδιά μου έχει γίνει κουμάτι, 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 κουμάτι. Σαν να γεννιέται κοκανάτι. Μάλιστα, πέφτει τα πόδια, κύριε Τανιά, σα παρακαλώ. Σηκώ πάνω, ρε. Σα παρακαλώ. Σηκώ πάνω, ρε. Δεν μου λε, αγόρι μου. Βεβαίω και την είδα. Την ξέρει. Βεβαίω και την ξέρω. Και θε να την παντρευτεί. Γιατί να μην θέλει, ρε Βαγγέλη, γιατί να μην θέλει. Δεν είναι πρώτη τάξη νύφη η ευτυχία μα. Πρώτη τάξη γυμνή, νοικοκυρά, ορθογραφία. Πώς την αγαπάς, προχώρα μπροστά και άμα τα καταφέρεις, τα κατάφερες, με. Σας ευχαριστώ. Θαλασσιάκου, ναι. Αν την πάρει αυτός, είσαι ελεύθερος. Εντάξει, Βαγγέλη. Αν δεν την πάρει, θα μείνεις εδώ μέσα, ισοβίτης. Εντάξει, Βαγγέλη μου, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Τι είπες? Τι είπες? Ναι, κύριε Τρανιάτη, δεν είπες της πίνης ευτυχία. Αυτή την κοπέλα είδες? Βεβαίως. Και αυτή θες να πάρεις? Μάλιστα. Τι καθίσαι σε έκανα πλάτης εγώ? Δεν έρθω σου προηγουμένως. Βρε, άντε φύγε από εδώ. Βρε, άντε σου προηγουμένως. Άκου, κύριε Ευαγγέλη, να μας πάρει και τη γιούλα μας. Κατάλαβες. Μ' αρέσει που τον έκανα και πλάτης. Καλά, ρε. Τι πρόβλημα έχεις παρέμβει. Τι πρόβλημα έχεις. Θεία μου, εγώ ανιψιά του δεν είμαι. Ναι. Σόι είμαστε. Ναι, βρε, θεία μου, σόι είμαστε. Άντε, ρε, μείνε, πάρε τα από μας. Γιόλα, πήγαινε λίγο μέσα, σε παρακαλώ, και φώναξε μου την ευτυχία. Και τη Λίνα. Και τη Λίνα, και τη Λίνα. Βαγγέλη, θα σου πω κάτι. Ναι. Το πήρα απόφαση. Πάρ. Θα παντρευτώ. Ναι. Αλλά, άκουσε, ό,τι λέμε δεν θα γυρίζουμε μετά. Όχι, είπαμε. Ό,τι πούμε δεν αλλάζει. Μπεσαλίδες. Άντρες, Βαγγέλη μου. Άντρες, βρε. Σε ευχαριστώ. Καλή σας συμβαίνει και σας έφυγες αυτό το κατεπήγον. Καθίστε, δε σημείνες ευτυχία, εγώ σας φωνάξα. Καθίστε. Δε σημείνες ευτυχία και κύριε Ευάγγελε Ταρνιάτ. Εγώ στο σπίτι σας βέβαια ήρθα για γαμπρός, έτσι δεν είναι? Ναι, αυτό θέλω. Τι λέω, ήρθα για γαμπρός. Και σε μια στιγμή αδυναμία, είπα το ναι. Με τη διαφορά όμως ότι στο γάμο είδες πενείς ευτυχία. Μοιάζεται και λίγο έρωτας. Φυσικά. Οι άνθρωποι δεν είναι βόδια από τα πολλά έδροφός μου με το κουρό. Εύκολα είναι τα βόδια από τις κατσίκες. Πάντως βόδια πουλάς. Δες πενείς ευτυχία, θέλω να μου πείτε την αλήθεια. Πώς σας φαίνω? Εσείς? Ναι. Και κάνετε μια στροφή. Σαν κουλούρι Θεσσαλονίκη.
Άκουσε, Βαγγέλη. Και όπως καταλαβαίνεις, εγώ δεν μπορώ να πω. Κύριε Κλειωμένη, να σας πω την αλήθεια. Εσείς δεν είστε ο τύπος μου. Εγώ πάντα ονειρευόμουν έναν μελοχρινό, γεροδεμένο. Ας του καλώ σου, δεν υπάρχονται δουλειά. Γιατί, Ευάγγελε, εγώ πάντα ονειρευόμουν να κοιμούσα με φιλεντάφη. Αυτά μόνο και σα σου φέρω ένα πυρημολάρι τουλάχιστον. Κύριε Κλειωμένη, πώς να το πει κανείς. Εσείς είστε σαν μια λύση ανάγκη. Λύση ανάγκη, πάει. Άκουσες τι λέει. Τ' άκουσες, Βαγγέλη. Και όπως καταλαβαίνεις, εγώ είμαι άντρας και δεν μπορώ να φύγω από το λόγο. Και γι' αυτό σου είπα ότι θα παντρευτώ μέσα στο σπίτι σου. Αλλά με τη διαφορά όμως ότι θα πάρω αυτή που θέλω εγώ. Ποια δηλαδή. Ποια. Καλεμένα φυσικά. Όχι βέβαια. Τη Γιούλα αγαπάω. Ποια. Τη Γιούλα θα λέω παντρευτώ. Την αγαπάς. Τη Γιούλα καλέ. Τη Γιούλα. Και προτίμησες αυτήν από εμένα. Και εσύ να μου πάρεις το γαμπρό από τα χέρια. Αφού είπατε ότι δεν το θέλετε. Ας με το θέλω. Εγώ τον ήθελα. Εσύ μου τον ξεφάλισες. Θεία μου λέει ψέματα. Αυτό εδώ δεν ισχύει. Είναι ψέμα. Τον θέλεις. Ναι. Ευάγγελε. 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 Θεία μου. Θεία μου. Γιούλα. Γρήγορα στο παραμακείο. Γιούλα. Στο παραμακείο. Γρήγορα. Κάνεις όλα, πάλι σύμπα. Έχω αμορφία. 5.000 νεαρίκοι στον νησί βρες την ύδρα. Αυτόν πήγες και βρήκες. Δεν τον βρήκα εγώ, αυτός με βρήκε. Τώρα βέβαια φίλε μου θα μου πεις, τον έβαλα μέσα σε γυναίκες. Γυναίκα θα κοίτα. Δεν θα κοίτα για την αδερφή μου που είναι σαν παντανόβουλο σε μαρινέ. Πάντως Βαγγέλη, η Γιούλα δεν μπορεί να μείνει άλλο εδώ μέσα. Μπα και πού να την πάω, να την κλείσω κανένα κολέγιο, να ξυμναλίσει το γυμνασιάρχη. Τι Βαγγέλη, εγώ θα φύγω. Θα φύγεις, γιατί πού θα πας, δύο ώρες ανακροφύλακα πουθενά. Όχι, αλλά επειδή σας το πω, θα έρθει να με πάρει. Ποιος, ο Ρωμαίος. Μάλιστα, σήμερα θα έρθει να με ζητήσει. Α, όχι, δεν κάνει. Γιατί. Γιατί, Βαγγέλη, άμα τον πει η ευτυχία, θα πάθει νευρική κρίση. Την έχεις δει καθόλου από την ημέρα που γυρίσαμε από την ύδρα. Είναι κλεισμένη στο δωμάτιο και δεν θέλει να δει άνθρωπο. Έπρεπε να δώσει ραντεβού κάπου έξω, Γιούλα. Μα τώρα δεν γίνεται, αφού με ειδοποίησε, θα έρθει. Μα... Χαρίλας βρε, πού είναι ο Χαρίλας. Αυτός ήταν η μόνη μας ελπίδα. Τι να σου κάνει κι όμως. Την αντίκρισε και έγινε καπνός. Και εσύ ήταν ανάγκη να τον ερωτευτείς βρε. Ήταν ανάγκη να τον ερωτευτείς μου ρε. Θεία μου, εγώ το ήθελα, το ήθελα. Έτσι ρε Βαγγέλη, ο έρωτας είναι τυφλός, δεν έχει μάτια. Αμ, έχει μάτια, έχει μάτια. Αν ήταν τυφλός, δεν θα βλέπα την ευτυχία και θα την παίρνανε. Άρα, έχει μάτια. Τέτοια. Εγώ, θεία. Εσύ, θεία, εσύ, θεία. Άντεκε τον πήρε. Τι θα τρώτε. Τα νύχια σας θα τρώτε. Αυτούς, μην τους λυπάσαι. Κάτι άλλους που έχουν αρχίσει να παγιατεύουνε. Αυτούς θα δούμε πότε θα παντρευτούν. Και είναι οι άλλοι. Εσύ και εγώ. Α,
Μην με ζωρίζεις γιατί θα πάω στην επιτυχία. Τι εστί βασιλεύς και τι εμπέλη είναι καρπή στον κήπο της κοινωνίας. Σιωπή! Μην την αγριεύεις! Δεν είμαι θεία, δεν έχω νηψιά, δεν έχω αδερφό, δεν έχω τίποτα σε αυτό το μάτιο κόσμο. Είμαι μόνη σαν την ανεμόνη. Φάνε ανεμόνη! Και τώρα θα σας ανακοινώσω την απόφασή μου. Ποια απόφαση? Έχει γιά καημένε κόσμο. Άις του καλό. Έχει γιά παντοτινή. Το του νίτλε. Μοναστήρι. Τι? Μαύρο ράσο. Νηστεία. Μα ευτυχία. Θα αλλάξω και το όνομά μου. Αδερφή Καμίλα. Σου από πού θα σου πω αδερφή της Καμίλας. Μακριά από τον κόσμο. Σαν ένα παράθυρο που θα δικρίζει την εξοχή. La cabane, y en poles amartíes, peripesús εκείνη. Ωχω, πιάσα με την κασανίδω. Τίποτα δεν θα με κάνει να αλλάξω απόφαση. Άνοιξε την ώρα, άνοιξε. Ευάγγελε, χωριζόμαστε. Μακάρι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, δεσποινή σε ψυχία. Απάνω σου προδότη. Γιατί προδότη. Έλα ρε δώρε, έλα ρε δώρε, πού είσαι εσύ. Έχουμε πρώτα έχουμε 5 μέρες που ρέμε την ύδρα. Ναι. Πού είσαι, έγινες άφαντος. Γιατί δεν σε περιποιηθήκαμε. Βεβαίως, Βαγγέλη. Δεν σου φερθήκαμε ωραία. Μάλιστα. Σαν αδέρφια. Μάλιστα. Δεν σου δώσαμε ό,τι πολυτιμότερο και αρχαιότερο έχουμε στο σπίτι μας. Βάγγελε, σου ένα καλό στην αξιοπρέπεια αμέσως. Εντάξει. Βαγγέλη, άκουσε. Εγώ δεν είμαι ούτε σκάρτος και ούτε κατεργάτης. Και ήρθα εδώ απόψε να σας πω όλη την αλήθεια. Την ξέρουμε την αλήθεια, την ξέρουμε. Δεν την ξέρετε, Δεσποινής, και παρακαλώ να την ακούσετε. Δεσποινής, ευτυχία, ένα τυχαίο γεγονός μας έκανε να βουνιαστούμε. Δεν με ενδιαφέρουν τα εγκόσμια, κύριε. Στην πραγματικότητα, ούτε με αγαπούσατε και ούτε σας αγαπούσα. Είμαστε 2 νέοι. Ποιοι είναι? Εγώ και ευτυχία. Και γιατί λες 2? Γιατί, Ευάγγελε, νέα είναι. Δεν με πήραν δάκια τα χρόνια. Άλλοι στην ηλικία μου πάνε σχολείο. Χωρίς εσάς. Στον υπαγωγείο. Λέω, Βαγγέλη, είμαστε 2 νέοι. Που δεν κοιταχτήκαμε, δεν φλερτάραμε, δεν τραβήξαμε ο ένας τον άλλον, τέλος πάντων. Δεν συνηθίζω να τραβιέμαι, κύριε. Το ξέρω, κύριε μου. Και σε όλο αυτό το διάστημα που είμαι μαζί σας, έτυχε να αγαπήσω τη Γιούλα. Ήταν τίμιο να σε παντρευτώ και να αγαπάω μια άλλη. Ευτυχία μου. Η Γιούλα την αγαπάς. Την αγαπάω. Και γιατί είπες τον, ε? Η Πρίκα. Πρίκα, ε? Μου λέγες ψέματα, προδότρια, περίμενε! Φύγα! Δεν πάω πουθενά! Πριν μη μας βάζεις φωτιά στα κεφάλια μας, φύγα! Δεν πάω πουθενά! Θα πάρει βιτριόλι, ρε! Δεν πάω πουθενά! Πάει για βιτριόλι σου! Εγώ χωρίς την κύλο από εδώ πέρα δεν φεύγω! Μη μας βάζεις φωτιά στα κεφάλια μας! Δεν πάω πουθενά σου λέω! Πάρ' το απόφαση! Θα την πάρω σου! Μη μας βάζεις φωτιά σου να φύγει! Δεν πάω πουθενά! Φύγα από σου! Δεν πιστεύω να πήγα, φύγα από σου! Δεν πάω πουθενά σου λέω! Έλα εσύ εδώ! Όχι, μην πας! Εκ δεξιών! Μάλιστα! Πριν μας το λοιμός! Για του λάγου σου! Εξεβονίου! Μην πας σου λέω! Θα σε βρεθεί ενώ έχουμε τη θέλη! Μην πας! Βέβαια, φτωχό κορίτσι είσαι! Ορφανό! Του αδερφού μας, παιδί! Αίμα δικό μας! Ναι ρε μου βόρεκα που μιλάει! Έτσι είναι, Βάγγελε. Τα νιάτα δεν κρύβονται. Γιούλα, παιδί μου, ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι, θεία μου, πού να ξέρω. Κοσμήματα. Μου τα έδωσε η μακαρίτισσα η Μανούλα πριν πεθάνει. Μου είπε, ευτυχούλα, παιδί μου, να τα έχεις, να τα φορείς όταν τα παντρευτείς. Εγώ. Πάρ' τα, μωρί, μη σ' αφουσκέψεις, Βάγγελε. Μου, εγώ τα δικά αυτά κοσμήματα. Τίποτα, εγώ θα πάω σε πού θα πας, παιδιά μου? Σε μοναστήρι! Σε μοναστήρι με τέτοια περιουσία. Μα δεν κέρδισε, Βαγγέλη, η Λακιοφάρος με το χ 120.000 λίρες. Σε παρακαλώ, ας τα αστεία. Αλήθεια, σας το ορκίζομαι. Ας τα αστεία, γιατί έχω και πεις. Γέρασα εγώ 120.000 λίρες. Γιατί ήθελα να σε παντρευτώ. Και το ξέρεις εσύ. Γιατί. Τι γιατί. Γιατί πήρα.
εννοείται. Πάρα χατές εκμεταλλευτεί. Α, όχι παιδιά, μόνο με εκμεταλλευτείς δεν είναι. Α, σε παρακαλώ Βαγγέλη. Πού γνωρίζεις εσύ ότι κέρδισε ο μαχαιοφόρος που τέτοιε. Πού το είχε πει αυτός που είχε έρθει στην Ήδρα, ο ψηλός, ο Κούλης. Η Λέρα. Ναι, η Λέρα, μπράβο. Γι' αυτό λύσαξε να πάρει την αδερφούλα μου τη μικρή, βρε. Καλή, ποιος είναι αυτός. Άλλος νηφίος. Φτάνει πια, δεν θέλω να σκαμπρός. Τι να τους κάνεις εδώ σ' άντρας τώρα, φίλε. Εσύ είσαι τώρα για μοναστήρι. Τι είναι, Βάγγελε. Να πας στο βουνό, να πάρεις καθαρό αέρα, να μας αφήσεις και μας τα λιφτοντάκια, γιατί έχουμε τον πίξο να τακτοποιήσουμε κάτι μέρη μετά και εδώ κάτω. Τι λες, ρε Βάγγελε. Εγώ σε μοναστήρι με 120.000 λίρες. Έτσι δεν είναι. Πας καλά, ρε Βάγγελε. Τι θα κάνεις. Τι θα κάνω. Dolce Vita. Ειλίνη, κονιά σε baby. Εγώ τώρα έμαθα που ζει ο κόσμος εδώ στην Ήδρα. Τώρα, Ευάγγελε, θα έχω τα γλέντια μου, τα ξενύχια μου, τα μπουζούκια μου. Απόψε που υπάρχουν, ναι, τα ταλίρα. Βρε μάγκες στα όρθα σου, ναι, τα παλίρα. Εγώ, Ευάγγελε, τώρα σκίζω άντρες, καταπίνω άντρες. Γδέρνω, άντε! Τσιλαχτή τα τράκια! Να μου φέρετε αμέσως από τον νηφίο που είναι στην Ήδρα. Καλός είναι αυτός ο άνθρωπος, η φυγεία μου, συμπαθέστατος. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται, γιατί έχει ένα μπλέξι. Με γυναίκα! Ε, βέβαια. Να την αφήσει πάρα αυτά, να της δώσουμε αέρα πόσα θέλει, να σηκωθεί να φύγει. Ωραία, να αφήσει τη γυναίκα και να μπλέξει με κουρούνα. Σκάσε, βοηδέμπορα! Καλά, δεν είναι αυτό. Αλλά δυστυχώς ο άνθρωπος έχει ένα μπλέξιμο με μια μοδίστα. Τη στάζει γάμο, την ξανατάζει γάμο. Και δεν είναι εύκολο να την αφήσει, καταλαβαίνει. Ζωμέφεργε, εγώ τον θέλω. Μυστικία μου, δεν γίνεται. Βάλε καμιά μουτσούνα τρουμάς. Ξανασκάσε, βοηδέμπορα. Αλλά ξέρετε ποιος είναι. Αγώ έφορα στάνε για την κληρονομιά. Κάντε κόμμα. Μα την αγαπώ, μα την αγαπώ. Την ευτυχία, την αγαπώ. Τι αγαπά. Την ευτυχία. Δεν μας παρατάστε. Την αγαπώ, μάτα. Φάγαλε. Την ευτυχία, μάτα. Την ευτυχία. Ευάγγελε, τρελός είναι. Μαμά της είστε εσείς. Σας παρακαλώ, μαμά, θέλετε για τη μαμά μου. Εσέ με κάπου σε ξέρω, μην ανέξεις, μαμά. Εσέ με κάπου σε ξέρω, Ευάγγελε, ποιος είναι. Την αγαπώ, βρε. Γάμο, ρε. Την ευτυχία. Τώρα τη ζήτσα τη μαμά της. Ποια μαμά της, χριστιανέ μου. Τι μαμά της, ρε, μωρέ, φίλε μου. Τι μαμά της και μαμά της. Μαμά της, μαμά της. Μην το το χαλάτε. Καλωστοποιείτε ένα λεπτάκι. Να πάω μέσα. Να ρωτήσω. Θέλει, δεν θέλει. Μαμά της. Για πες με μένιο, λες, θα πει το ναι τώρα. Δεν ξέρω, φίλα μου, πει το ναι σήμερα, αλλά εσένα δεν σε βλέπω καθόλου καλά. Καλά, εσείς μπήκατε εδώ μέσα σαν τσίφουνας. Έτσι με γοσιφούνι, γιατί αγαπώ. Πες, λέω με λοιπόν, αγαπώ, πες. Σιγά, βρε, Λυσάρη, σιγά. Ευάγγελε. Yes, μάμι. Yes, μάμι. Μας. Έλα, ευτυχούλα μου, έλα. Έλα, έλα, σιγουλάκι. Έλα να σου γνωρίσω εδώ, βρε τον άντρα, που δεν μπορεί να ζεις πολύ σε σένα. Ας εντέμεσαι έτσι, τσιν. Η κυρία. Είναι η θεία μου, η ευτυχία. Κι αυτήν αγαπώ εγώ. Αμέ. Μάμα, να κοιτάξω. Μη φασκυρώνεις. Όταν θα έρθει η ώρα, θα σε φασκυρώσω εγώ. Ξέρετε κύριε Τανιάτη, να σας εξηγήσω. Έχω δει παλιόμαγκες. Έχω δει παλιόμαγκες και παλιόμαγκες, αλλά σαν και εσένα δεν έχουμε τα ξαναδεί. Και σου λέω, δεν έχουμε τα ξαναδεί, βρε. Φυλάξουνε, σου λέω, τα ξέρουν όλα, τίποτα εσείς. Τι ξέρουνε, σκελισάρι, τώρα βγάλετε πέρα μόνο σου. Τι ξέρουνε, δηλαδή. Ξέρουμε, ξέρουμε ότι έχουμε 120.000 λίρες. Και μου είπες και κουρούνα στην Δεν εννοούσα και εγώ αυτό. Λίγο, Γιούλα, ξέραμε άνοιξε. Τι εννοούσες, τούτα εννοούσες. Άνοιξε, Γιούλα. Συγγνώμη που πήγα έτσι μέσα στο σπίτι σας, αλλά τούτο 3 χρόνια κοροϊδεύω τον άνθρωπο, 3 χρόνια. 3
τρία χρόνια ήσουν αραβουνεσμένος με αυτή την ωραία δεσποινίδα. Λίγο κύριε, λίγο. Λίγο. Ήρθες να ζητήσεις την αδερφή μου τη μικρή. Ναι, βρε Βαγγέλη, αφού έχει λεφτά. Τι λεφτά? 120.000 λίρες. Και σε αυτό, βλάκα μου, έπεσες έξω. Και σε αυτό, η δεσποινή σε ευτυχία δεν έχει πεντάρα. Τι? Πώς? Μάλιστα, ούτε πεντάρα. Εγώ, δεν έχω πεντάρα? Όχι. Οι πληροφορίες. Καλά, και με το χέρι που πήγες στο Σουέζ. Ορίστε, οι πληροφορίες που ζεις από την Αγγλία για να πάρεις, να μάθεις αν η δεσποινή σε ευτυχία κέρδισε. Ό,τι δεσποινή σε ευτυχία δεν κέρδισε. Καλά, και εμένα τι μου διάβασε στο χαρτί η δεσποινή στα Αρνιάτη. Ναι, δεσποινή στα Αρνιάτη. Αλλά όχι δεσποινή σε ευτυχία τα Αρνιάτη. Δεσποινή Γιούλα τα Αρνιάτη. Μάλιστα, η ανιψιά σας κύριε Βαγγέλη. Εγώ, σίγουρα εγώ, λέει ότι είμαι εγώ. Εσύ. Ήρθες εδώ να κάνεις προερχεσμένα, ε. Μπρος, πάμε, μπρος. Αχ ναι, ο μπαμπάς σου, μπαμπάς. Άρη Καμίλα θα γίνει. Σταματήστε ρε, σταματήστε. Μπορείς και την ευκαιρία. Έλα φίγουλα μου, έλα. Δεν θα χαλάσουμε τώρα τις καρδιές μας για 120.000 αστύπους όλοι. Εμείς μαζί θα γεροκομηθούμε, θα πάρουμε την Λίνα και θα βουκέξουμε όλοι μαζί. Και εγώ εδώ. Και εσύ κλαμμένη. Είναι που σου αυτού. Στέφανε. Καλά, εντάξει. Μου πήρε και τον αέρα κιόλας, Βαγγέλη, είδες. Ευτυχούλα μου. Εμένα δεν με θεωρείς αδερφούλα σου. Να δεις τι ωραία θα κάνουμε στο σπίτι μας. Τι χαρούμενοι που θα είμαστε. Εγώ τώρα είμαι γερά σου. Άντε σου πω, Βαγγέλη, τώρα στο μεσέντη στη ζωτήνα. Κλαμμένη σου, είμαι σταμάτα πια. Καλά, εντάξει. Δεν ξαναμιλάω. Τώρα τα ράσα. Κλός είναι βολαντή. Όχι, πριμή. Με ένα γαρούφαλο πολλό και μερικές πιέτες από εκεί. Μα είστε κλός. Αν το γίνεται με ένα γιατρός. Ευτυχία. Χωριζόμαστε, Βάγγελε. Μακάρι. Δεν αγαρούφωνο πολλό. Γιατί μας το κάνετε αυτό, κύριε Λιμενάρχα, κύριε Λιμενάρχα. Ομολογώ ότι εταράχτη μόλις αντίκρισα την αγαπητή αυτή ύπαρξη. Δεν μου έδωσατε όμως τον καιρό. Μα πήγατε από την ίσο. Ναι, και τους το έλεγα. Αυτή η ίσο είναι ξεράκι, γύρω για το θάλασσο. Δύο νύχτες περάσανε και μάτσα η πνίδα. Α, αυτό είναι. Φάγατε πολύ τζατζίκι. Όταν φύγατε ήμουν αμέσως στη θάλασσα. Να πες στη θάλασσα. Τότε εγώ που την βλέπω 50 χρόνια, τι έπρεπε να έχω κάνει, έπρεπε να έχω γίνει φίγη. Πρέπει να ανακάλυψα μόλις πριν ο λίγο. Έλα, γιατί δεν εγκόσασταν 10 λεπτά νωρίτερα, πριν πάρει την απόφαση. Ποια απόφαση? Να πάει σε μοναστήρι. Δεν είναι δυνατόν ευτυχία. Κοίταξε με, και θυμίσου το τραγουδάκι μας. Τώρα θα σ' αγινεύσεις σαν γιονάρα. Γλώρια, σε είδα, μαγιά, ξεβλεμένα. Ευτυχία δεν μου μιλάς. Μίλησε το, μπορεί να σου δώσω δίφραγκο. Ωραία, λοιπόν, δεν πιστεύω στην ίσο. Αντίο για πάρα. Κάτσε κάτω, ρε στα χλαμάρα. Τι μάγια, μου το δίνεις τότε το πράγμα. Θα πάρω το γέρι του βαρμακοπίου. Πάρ' το ρε βρε, φτηνό είναι. Μα είσαι έτσι, ρε στα χλαμάρα. Πού σε λίγανε στη σαλαμούρα. Απολώτελα καλήγγι Παναγιώτη. Και το φίλο δεν έπρεπε κανένα το δέντρο να πάει χαμένο. Ναι βρε, ας μην είχα εγώ τα νιάτα μου και την ομορφιά μου που λυσάξατε όλοι να με παντρευτείτε και σου έλεγα εγώ. Τώρα μένουμε σε στενό οικογενειακό κύκλο. Πήγε, μεγαλώνουμε και την επιχείρηση συνεργικά, έτσι. Ναι. Και εμείς το βαρμακείο. Κάτσε κάτω, είπα να έχεις κουράγιο στο γάμο. Δόξα σε ο Θεός, δόξα σε ο Θεός, δεν θα
Εγώ δεν είμαι ο Στέλλα Μωράς. Ας σε παρακαλώ, με πήρες στον αέρα. Θα πάω στην οικία. Oh,